ρε μαλάκα. Θα κάνεις το εξής, τι θα να δεις. Θα είσαι περαστικός, θα κάνεις ένα κλακ. Φύγε. Πότε. Μην τον πείσεις. Αυτή την εβδομάδα. Άντε ρε μαλάκα, τελείωνε τώρα. Μασάζ, πλάκα, μασάζ. Άντε ρε μαλάκα, άντε. Αδερφή. Παλαιοπούστα ρε. Μαλάκα, τι ώρα είναι. Μασάζ, Έλα ρε μαλάκα. Τι φοβάσαι να κάνω κοριτσάκια μαλάκα. Μαλάκα, επειδή σου πηδές τα λιγαλά του. Άντε, μασάζ, μαλάκα. Μασάζ, μαλάκα. Άμα κάνεις μαλακιά, άμα σου πες Ρίξω πάμε, ρίξω! Ρίξω, θα γαμηθούμε! Το κινητό ζω! Ρίξω να γαμηθούμε! Μάικ, τι στέγατα. Μάικ, Ρε μαλάκα, πώς να γαμηθούμε! Μάικ, πάμε κάνω. Ναι, το σάλιασε. Ρίξε. Έλα τώρα που είναι πολύ κιόλας. Μάικ, το κάνω, κάνει κάποτε. Τι πειράζει. Άντε ρε μαλάκα, τελείωνε. Θα πάρω άλλο μωρέ, άντε μωρέ. Χριστιανά, κάτω αυτό. Άντε ρε γάμο το ξεστάθου σου. Ρίξτε το, τις περίμενε. Άντε δρόμο. Πάρτε και αυτή μαζί. Και την Χριστιανά. Ρε μαλάκα. Μασάζ. Σου λέει δεν θα μας κάνει με τη Χριστιανά μαζί τα. Χριστιανά. Όχι Ρίτσια. Όχι Ρίτσια. Γιατί μωρέ, σπίτι θα το πάρεις. Σπίτι θα το πάρεις αφού τελειώσαμε. Να το κάνει ρε. Ρώτα με σπίτι. Ρώτα με Πάμε. Όλοι βλέπουμε. 3 λεπτά για τη μαλακία του Μάριο. Του γάμισε τα μέλη. Κοίτα εδώ. Μαλάκα! Αυτό ήταν τάκλι αμυντικού. Παπα Μάριε, τι πράγματα είναι αυτά.